Διανύουμε μια περίοδο με σύνθετες και γρήγορες εξελίξεις που καθορίζονται από την όξυνση των ενδοϊμπεριαλιστικών ανταγωνισμών στο φόντο τόσο της πανδημίας όσο και της νέας βαθιάς διεθνούς οικονομικής κρίσης. Τα αστικά επιταηλεία υποχρεώνονται να αναπροσαρμόζουν την πολιτική τους. Στο προσχέδιο του προϋπολογισμού, αυτά χωρίς να λέγονται καθαρά αναφέρονται ως αβεβαιότητα στις προβλέψεις που είναι εξαιρετικά υψηλή και ότι η τυχόν επιδείνωση της πανδημίας θα μπορούσε να οδηγήσει σε σημαντικά δυσμενέστερο μακροοικονομικό και δημοσιονομικό αποτέλεσμα. Με αυτή την εκτίμηση προσπαθείτε να κρύψετε ότι διαμορφώνεται νέα αστική πολιτική και επικοινωνιακή επίθεση με βασικά στοιχεία. Πρώτον, την ανάδειξη των μέτρων αντιμετώπισης της πανδημίας σαν τη βασική αιτία της εκδήλωσης της οικονομικής κρίσης. Όμως, η κρίση με υπερσυσσόρευση του κεφαλαίου έχει προηγηθεί της πανδημίας. Αμύθιτα κέρδη των προηγουμένων χρόνων λιμνάζουν. Δεύτερον, προβάλλεται ως προοδευτική στροφή την επιλογή των κυβερνήσεων να προχωρήσουν σε μεγάλη κρατική παρέμβαση για να στηρίξουν την ανάκαμψη της καπιταλιστικής οικονομίας. Ουσιαστικά πρόκειται για ενίσχυση των μεγαλοεπιχειρηματιών και ομίλων σε βάρος των αναγκών των λαϊκών στρωμάτων. Και τρίτον, ότι τα αντεργατικά αντιλαϊκά σκληρά μέτρα σε βάρος των εργαζομένων τα παρουσιάζεται ως προσωρινά για να αντιμετωπίσετε την κορονοκρίση, όμως ήρθαν για να μείνουν, όπως αναστολή συμβάσεων, απλήρωτες υπερορίες, απολύσεις, συμβάσεις εξημερών, μείωση μισθών και ούτω καθεξής, καθώς ενδιαφέρεστε να εξασφαλίσετε σε μονοπωλιακούς ομίλους και εργοδοσία φτηνότερο εργασιακό κόστος, μετακυλίοντας το βάρος της κρίσης στους εργαζόμενους που επισπεύτηκε με την πανδημία. Αυτά σε επίπεδο οικονομίας έχουν ταξικά χαρακτηριστικά. Βιώνουμε αυτή την αντιλαϊκή πολιτική καθημερινά. Όταν ο λαϊκός κόσμος δεν μπορεί να απευθυνθεί στο γιατρό και στο νοσοκομείο, γιατί το δημόσιο σύστημα υγείας, παρά τις υπεράνθρωπες προσπάθειες των υγειονομικών, δεν μπορεί να ανταποκριθεί στις αυξημένες ανάγκες. Την βιώνουν οι εκπαιδευτικοί και οι γονείς που δεν μπορούν να στείλουν τα παιδιά τους με ασφάλεια στα σχολεία. Τη βιώνουν οι εργαζόμενοι στους χώρους δουλειάς που δεν λαμβάνουν μέτρα προστασίας στις αστικές συγκοινωνίες που επικρατεί ο συνωστισμός και ούτω καθεξής. Ωστόσο, από την αρχή να θυμίσω ότι η ελληνική καπιταλιστική οικονομία βρισκόταν σε κατάσταση συρρήκνωσης από τα τέλη του 2019, δηλαδή πριν τον κορονοϊό. Εξάλλου, όλες οι συζητήσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση αφορούσαν την ανάγκη μεγαλύτερης κοινοτικής στήριξης των οικονομιών των κρατών μελών και είχαν ενταθεί πριν την πανδημία, λόγω επιβράδυσης στην Ευρωζώνη, αλλά και λόγω του Brexit. Συζητούσαν για δημιουργία Ευρωπαϊκού Ταμείου Ανάκαμψης, που μετά από αντιθέσεις επήλθε συμβιβασμός και αποφασίστηκαν 750 δις ευρώ. Μεγάλη ωφελημένη, οι όμιλοι της πράσινης οικονομίας και της ψηφιακής. Αυτοί οι προσανατολισμοί έχουν περάσει και στο προσχέδιο του προϋπολογισμού με τα διαδοχικά κρατικά πακέτα στήριξης του κεφαλαίου σε συνδυασμό με αντιλαϊκές αναδιαρθρώσεις. Ενσωματώνονται ένας πακτολός κρατικού και κοινοτικού χρήματος μέσα από επιδοτήσεις, φοροαπαλλαγές και ασφαλιστικές ρυθμίσεις για το μεγάλο κεφάλαιο. 816 εκατομμύρια ευρώ από τη μείωση κατά 3 ποσοστιαίες μονάδες των ασφαλιστικών εισφορών των μισθωτών που θα λείψουν από τον ΕΦΚΑ. 302 εκατομμύρια ευρώ για την κάλυψη ασφαλιστικών εισφορών και την επιδότηση 200 ευρώ σε περίπτωση πρόσληψης μακροχρόνια ανέργου για περίοδο 6 μηνών. Ενώ με το πρόγραμμα Συνεργασία ωφελείται η μεγαλοεργοδοσία για φέτος 240 εκατομμύρια και επιπλέον του χρόνου 61. Ταυτόχρονα,
Στο προσχέδιο καταγράφεται πως το κρατικό πακέτο στήριξης που ήδη έχει τεθεί σε εφαρμογή ως σήμερα φτάνει τα 21,5 δις για το 2020. Ωστόσο, αυτά ο λαός τα πλήρωσε με ξύλωμα δικαιωμάτων. Μάλιστα, η κυβερνητική προπαγάνδα εμφανίζει τα μέτρα στήριξης του κεφαλαίου σαν μέτρα ανακούφισης των εργαζομένων. Συμψηφίζει μέτρα που απευθύνονται σε εργαζομένους και μέτρα που απευθύνονται σε επιχειρήσεις. Μέτρα που αφορούν παροχή ρευστότητας με μέτρα που συνιστούν επιδοτήσεις, αλλοιώνοντας τους πραγματικούς αποδέκτες των πακέτων. Η κυβερνητική παρέμβαση, π.χ. για τα στεγαστικά, ήταν ένα αρκετά γαλαντόμικο πακέτο χρηματοδότησης των δόσεων των στεγαστικών δανείων που έφτανε το 80%. Στόχος δεν είναι η ελάφρυνση των δανειοληπτών, όσο η προστασία της ρευστότητας και κυρίως της τυπικής φερεγγιότητας των τραπεζών μπροστά στην ερχόμενη ευρωπαϊκή χρηματοδότηση. Η εμβληματική μείωση των ασφαλιστικών εισφορών δεν ωφελεί τους εργαζόμενους. Στόχος του μέτρου είναι η μείωση των εργοδοτικών εισφορών στο ασφαλιστικό σύστημα και τελικά συνιστά επιβάρυνση των εργαζομένων. Η επιδότηση των θέσεων εργασίας δεν είναι τίποτα άλλο παρά επιδότηση των επιχειρήσεων και του κεφαλαίου με πρόσχημα την ανεργία, όπως και η αναβολή πληρωμής για τους αυταπασχολούμενους. Δεν αλλάζει το γεγονός πως θα κληθούν να αποπληρώσουν σε μερικούς μήνες το σύνολο των υπέρογκων φορολογικών και ασφαλιστικών υποχρεώσεων που παραμένουν στο ακέραιο. Η αναβολή γίνεται γιατί δεν είναι σε θέση να τις αποπληρώσουν τώρα. Δεν αλλάζει η ζωφερή πραγματικότητα που βιώνουν και οι τεράστιες δυσκολίες που έχουν μπροστά τους. Την ίδια στιγμή στο προσχέδιο αποτυπώνεται η συνέχιση της φορολογίας στο λαό. Τα συνολικά ποσό φορών αυξάνονται κατά 5 περίπου δισεκατομμύρια ευρώ. Ο φόρος εισοδήματος των φυσικών προσώπων αύξησε 420 εκατομμύρια. Ο ΦΠΑ που φορτώνεται στη λαϊκή κατανάλωση θα φτάσει τα 18,2 από τα 14,8 δισεκατομμύρια. Παράλληλα, στο προσχέδιο καταγράφεται μείωση της συνολικής δαπάνης για τις συντάξεις, αλλά για το λαό και τις ανάγκες του περιορίζεται και δεν έχει μία. Φαίνεται για τα νοσοκομεία και την πρωτοβάθμια φροντίδα, το έλλειμμα για το 2021 αναμένεται στα 14 εκατομμύρια, ενώ αυξημένα θα είναι τα έσοδα κατά 21 εκατομμύρια από την πώληση υπηρεσιών υγείας, αυτή είναι η εμπορευματοποίηση, και μείωση εξόδων κατά 31 εκατομμύρια. Έτσι είναι, αντί για αύξηση δαπανών για τη δημόσια υγεία, για τεστ, υποδομές, προσλήψεις, ιατροτεχνολογικό εξοπλισμό, επίταξη του ιδιωτικού τομέα για να καλυφθούν όλες οι υγειονομικές ανάγκες, αφού και οι κλίνες με θα αγγίζουν μόλις το 1/3 των αναγκών, αυτά πάνε περίπατο. Αλλά και τα σχολεία στενάζουν από τις ελλείψεις εν μέσω μάλιστα πανδημίας, αντί να καλυφθούν ανάγκες όπως διατυπώθηκαν από το μαθητικό κίνημα που κατασυκοφαντήθηκε. Γιατί τι ζητούσαν οι μαθητές? Τα αναγκαία μέτρα στα σχολεία για την προστασία της υγείας τους, των εκπαιδευτικών και των οικογενειών τους. Δηλαδή μείωση μαθητών ανά τάξη στα 15 άτομα, προσλήψεις καθηγητών να καλυφθούν τα κενά, επαρκές προσωπικό καθαριότητας κλπ. Όχι μόνο απάντηση δεν πήραν, αλλά η καταστολή ήταν στην ημερήσια διάταξη και βέβαια λεφτά υπάρχουν μόνο για τα εξοπλιστικά προγράμματα του 2021 με το αστρονομικό ποσό των 2,5 δις. Η αύξηση μάλιστα για τη νέα χρονιά ξεπερνά ακόμα και το πρωτογενές έλλειμμα του κρατικού προϋπολογισμού. Και βέβαια δεν είναι οι εγχώριες ανάγκες, οι αμυντικές, αλλά ικανοποίηση αναγκών και μπλοκή στα σχέδια ΙΠΑ και ΝΑΤΟ. Αυτή είναι η πολιτική σας,
όπως και των προηγουμένων. Αντί το σύστημα υγείας, παιδείας, πρόνοιας να προσαρμόζεται στις λαϊκές ανάγκες, να συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο, να στριμώγνονται οι λαϊκές ανάγκες στα όρια του αναπαρκέστατου και εμπορευματοποιημένου δημόσιου συστήματος για βασικές ανθρώπινες ανάγκες. Με λίγα λόγια, όλα αυτά δεν αποτελούν αναπόφευκτα φυσικά φαινόμενα, αλλά αποτέλεσμα της αστικής πολιτικής στήριξης της καπιταλιστικής κερδοφορίας που είναι το κέντρο του ενδιαφέροντός σας. Αυτό το πλαίσιο καθόρισε και καθορίζει και τις συγκεκριμένες επιλογές αντιμετώπισης της νέας οικονομικής κρίσης και της πανδημίας και αποτυπώνονται στο προσχέδιο του προϋπολογισμού που είναι ταξικό και προκλητικά άδικο.